παιδιά, είναι Minecraft, όπως βλέπετε θα παίξουμε pixel μόνο. Μια νέα σειρά, την οποία άρχισα μόλις τώρα. Ναι. Μισό να βάλω ακουστικά πάλι, γιατί πάντα το ξεχνάω. Ωραία. Ωραία, ας κάνουμε ένα battle για αρχή. Τη level 27. 13. Μισό λεπτάκι τα sounds. Ψάχνω wood τόση ώρα. Και ένα fight. Να κάνω fight. Γιουπί, πήρα achievement. Αμετζή. Να σε. Τραπέζ. Αμετζή, δεν έχω food. Anyway. Τα αυτιά σας. Και τα δικά μου βασικά. Κάνει record. Ωραία. Ωραία. Παιδιά, έχω ξαναπαίξει Pokemon στη ζωή μου, στο Minecraft. Μπορεί συνέχεια να αρχίσω και multiplayer Pokemon και survival μαζί με το φίλο του Βαγγέλη. Greek Panda Gaming GR. Greek Panda Gaming βασικά σκέτο. Το GR δεν ξέρω, απλά έχω συνηθίσει και το βάζω. Τι λέτε εσύ μικρά? Δεν είσαι μικρός. Εσύ εκεί? Όχι ραν. Όχι ρε γαμώτο. Οχ. Οκ. Πρέπει να βρω διαμάντι όπως και τίποτε. Και από ό,τι φαίνεται θα κάνουμε τεράστιο ταξίδι για να βρούμε το... Να βρούμε για να φτιάξουμε Pokeballs και άλλα τέτοια καλούδια. Κινείται. Αυτή τη στιγμή κάνω βίντεο. Ouch. Δεν κράσα το game, ωραία. Και συνεχίζουμε. Έχει και ένα από πάνω. Όχι. Το καλό είναι ότι εγώ δεν λαγκάρω. Οπότε λογικά δεν λαγκάρει ούτε το βίντεο. Απλά μπορεί να είναι σε χαμηλή ποιότητα. Αυτό είναι το μόνο αρνητικό. Επίσης ένα άλλο αρνητικό είναι ότι τα Pokemon μου έχουν πεθάνει. Δεν έχω φαγητό. Παιδιά, θα αναγκαστώ να... Κινητό σταμάτα. Κινητό σταμάτα. Κάσε. Θέλω φαγητό και δεν έχω. Μη μιλάς, είπα. Όπα. Να φτιάξουμε items. Πάει αυτό κάτω κάτω. Σιγά μην πήγαινε. Βασικά σπάω πρώτα λίγο πέτρα.
Έχω ξεχάσει να παίζω γενικά modpacks γιατί ειδικά στο Pixelmon δεν έχει food και πρέπει να φυτεύσεις εσύ και τέτοια. Εκτός και αν σκοτώνεις Pokemon που τώρα είναι λίγο εντάξει. Πώς είναι, Omidji. Εντάξει, εύκολα φτιάχνονται όλα αυτά, αλλά το διαμάντι είναι το μόνο δύσκολο. Αυτή η μουσική με φοβίζει. Αλλά είναι ωραία. Του. Αυτό δεν είναι το cave μου. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι limestone, κάτι τέτοιο. Μακάρι να βρω ένα center. Όχι center. Μουσική. Άσε με να κάνω βίντεο. Και βασικά δεν μιλάω τόση ώρα γιατί θέλω να σκεφτώ βασικά τι θα κάνω. Αλλά τέλος πάντων, για στιγμή ας κάνουμε λίγο εδώ πέρα. Σε καλύβα, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Ωραία, κάνουμε και μια πόρτα. Και παιδιά, αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και share. Ξέρω ότι δεν ήταν πολύ μεγάλο, δεν μιλούσα και πολύ, αλλά όπως σας είπα, βρήκα λίγο χρόνο τώρα που είναι μεσάνυχτα, είναι 1 ώρα το βράδυ, να κάνω ένα μικρό βίντεο εκεί. Και αυτά, αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και share. Μην ξεχάσετε να μου πείτε αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά και τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας!